και φεύγω. Λιώσω reality. Θα σου πιω το αίμα! Όχι! Θα σου πιω το αίμα! Θα πάμε έξω! Αφήστε με! Ήθελα απλά να δεις, ήθελα μόνο να ξέρεις. Αφήστε με! Έλα! Φύγετε όλοι. Φύγετε. Άκουσε με λίγο. Δεν θα κάνεις Αφήστε τίποτα. με! Άκουσε με! Δεν θα κάνεις τίποτα. Ακούς, ήθελα απλά να δεις. Θα πάνε το βρώμα! Πάνε νεκτάρι, σε παρακαλώ, πάμε. Άντε. Μεγαλύτερη αλήτισσα δεν υπάρχει από σένα, Στίχη.